Τέντι και κάνουν πολύ καλή παρέα. Όλα μας κάνανε bullying. Συνέχεια. Συγγνώμη για την ηλικία. Είναι λίγο μικρότερος. Λίγο κοντύτερος, λίγο πιο χοντρός, λίγο πιο τριχωτός. Αλλά τον λέγανε αρκουδάκι συνέχεια. Αυτό φοράει τη ρόμπα για να καλύψει όλα. Αλλά φοράει μια τη ρόμπα. Ήταν θύμα bullying δηλαδή. Ψύχολε που πούσαμε και σάιμπερ. Δεν μπορούσα να τα δέχει αυτό. Πρέπει να βγάλει τη ρόμπα και τότε πώς θα το πει. Οι γονείς τι έρανε, αν μάθεις. Δεν ήξεραν τίποτα. Έκρυβα το τέτοιο βλάπα για να μην τρέπονται. Τόσο άσχημα. Ο Γιώργος θα έρθει να μας πει αν σήμερα ο Τέντι αρκούσε στο παιδικό σου. Μετά από αυτά χρόνια δέχτηκε το πατέρα του και αποφάσισε να έρθει εδώ. Και τώρα ο Γιώργος θα μας ενημερώσει αν ο Τέντι αρκούσε στο δέχτηκε το πακέτο και θα είναι σήμερα κοντά μας. Γιώργο. Μόλις με ενημερώνω από το κοντρόλ, ότι δεν το ακούω ούτως ή αλλιώς με αυτός πλέον λόγω των κακοκομμάτων του ως κατάδετος μεγάλο. Έχει έρθει στην εκπομπή μας. Αυτά είναι πολλά κοινωνά για όλους μας. Γιώργο, καλώς ήρθες. Τέντι. Από εδώ ο Γιώργος θα μας ευχαριστήσει. Καλησπέρα. Καλώς όρισες στην εκπομπή Τέντι και ευχαριστώ που δέχτηκες να έρθεις με το πακέτο σου. Ο Τέντι θέλει να ευχαριστήσει που τον καλέσατε εδώ πέρα και είναι πολύ χαρούμενος να μιλήσει για αυτά που έπαθε τον ήταν μικρός. Μήπως έχεις καμία ιδέα ποιος μπορεί να σου στέλνει το πακέτο. Ελπίζει να είναι η πρώην του κοπέλα με την οποία χώρισε με άσχημο τρόπο πριν από 3 μήνες. Γιατί χώρισε. Λέει ήταν πάρα πολύ τριχωτός για εκείνη. Α, οπότε δέχονταν bullying και από αυτή σε κάποιο πράγμα. Ναι, συμφωνεί δυστυχώς από όλο τον κόσμο. Με κανέναν τρόπο. Ούτε η οικογένειά του δεν μπορεί. Από ό,τι έχω μάθει, το παρελθόν ήταν πολύ έντονα. Δυσκολευτικά, είχε πολλά προβλήματα συμπεριφοράς, αλλά και επίσης λόγω της πίεσης από τον bullying που δεχόταν. Ο Τέντι είναι πάρα πολύ και ξύνει τις πληγές του. Ωραία, ας ανοίξει το πακέτο λοιπόν. Τι έχει μέσα. Έχει ένα βιβλίο βία. Έχει και κάτι άλλο μέσα. Του θυμίζει κάτι. Θυμίζει κάτι και είναι πάρα πολύ στεναχωρημένος. Μόνο την ιδέα ότι μπορεί να παραμείνει και τώρα. Α, οπότε θέλω να ένα αδερφό του. Δεν πιστεύω. Είναι τρομαγμένος για αυτό που βλέπει. Είναι σίγουρο. Είναι βέβαιο. Τόσο πίσω από αυτό το δρόμο μπορεί να βρει κανένα. Αποκαλύψουμε λοιπόν το πακέτο. Πάντως το πάει εδώ. Τέντι! Είσαι εδώ! Δεν άγγες καθόλου, είσαι ακόμα και χοντρός! Και τριχωτός! Άρα Τέντι πώς την πάτησες έτσι. Θα το χρειαστεί σίγουρα αυτό το βιβλίο. Έλα, το χρειαστεί το βιβλίο. Κάτσε εδώ με τον ερμηνέα σου, είσαι και ανάπηρος. Πώς το καλύπτει και αυτό. Κάνεις δουλειά στα πιάνα. Τσάνα, η Βίκη είναι. Συγγνώμη. Έχεις ένα πιστόλι νομίζω εκεί πίσω, τι το θες. Ο Τέντι. Έχει να πει κάτι. Τι. Κάτσε να! Τέντι, Τέντι, πού είσαι? Τέντι. Δεν έρθω. Τέντι. Τέντι, τι κάνεις εκεί? Τέντι, μείνε ήρεμος και κατέβα κάτω. Όχι, έχω αποφασίσει να δώσω ένα τέλος στη ζωή μου.
Γιατί να το κάνεις αυτό? Επειδή όλοι μου κάνουνε bullying. Κανέναν δεν αντέχω. Ακόμα και στο cyber. Ο κύριος εκεί πέρα που έχει ιδρύσει και Facebook μου έστελνε μηνύματα να βγάλω το account μου επειδή ενοχλώ άλλα άτομα με τη φωτογραφία μου. Ρώτα κάποιον που να ξέρει. Έχω πάει στους ψυχολόγους, αλλά ποτέ κανείς δεν μου έδωσε μια καλή λύση. Γι' αυτό κι εγώ μετά από όλο το bullying που έχω φάει προσέλαβα κάποιον να με σκοτώσει. Τέντι, τι κάνεις εκεί? Μην κάνεις καμιά τρέλα! Άσε με, θα πηδήξω. Όχι! Όπως είδαμε από αυτό το κωμικό σκετσάκι, κάθε χρόνο, κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε λεπτό ίσως σε αυτόν τον κόσμο συμβαίνουν συγκλονιστικά περιστατικά με θύματα bullying, τα οποία πρέπει με κάθε μέσο δυνατό να προσπαθήσουμε να τα αποφύγουμε. Λυπούμαστε πάρα πολύ για ό,τι γίνεται στον κόσμο αυτές τις μέρες και ελπίζουμε να ελαττωθούν αυτά τα παραδείγματα.